Όλα έτοιμα για τη σέντρα στο Γιώργος Καραϊσκάκης. 54η αναμέτρηση στην ιστορία ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την ΑΕΛ. Ο Τικίτο είναι στο κέντρο της τριάδας και ο Γκόλιας δεξιά. Αυτής χάνει γρήγορα την μπάλα από τον Σεμπά. Προσποιήσεις, περνάει ο Σεμπά, γυρίζει την μπάλα πολύ γρήγορα. Στα 14 δευτερόλεπτα σκοράρει ο Ανδρούτσος από την ασίστ του Σεμπά. Σίγουρα το πιο γρήγορο γκολ στο φετινό πρωτάθλημα, με τον Σεμπά να κερδίζει την μπάλα από τον Γκόλια και ο Ανδρούτσος έρχεται ως κρυφός φορ να πετύχει το πρώτο του γκολ στην καριέρα του στην Super League. Στο 14ο δευτερόλεπτο ο Ολυμπιακός προηγείται της ΑΕΛ. Φορτούνης στο Φάρκας, κακή απομάκρυνση, Ανδρούτσος φέρει την μπάλα στο δεξί, δεν προλαβαίνει να εκτελέσει, δεν υπάρχει χώρος, το κάνει ο Ρωμαό. Out. Η ΑΕΛ πολύ γρήγορα συνεχίζει το αρνητικό σερί που έχει στο πρωτάθλημα. Είναι μία από τις δύο ομάδες που δεν έχουν κρατήσει το 0 φέτος μακριά από το γήπεδό τους σε κανένα μάτς. Αυτή και ο Αστέρας Τρίπολης. Εδώ η κόντρα ευνοεί τον Ασλίδη, offside λέει ο βοηθός. Έχει σηκώσει το σημαίακι. Το είδε με καθυστέρηση ο κύριος Γκράνας. Πάντως δεν υπέδειξε κάτι ο κύριος Γκράνας. Άφησε το μάτς. Βιάννα. Κλέβει ο Βαρέλα. Την κακή μεταβίβαση του Βιάννα και έχει χώρο ο Αβραάμ, τον οποίο έχει ξεχάσει η άμυνα του Ολυμπιακού. Αβραάμ πατάει περιοχή και εκτελεί, ο Καπίνο τον σταματά. Φάση συνεχίζεται με τον Ικάουνιξ να χάνει την μπάλα. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΛ. Στο 8. Ελιουνούση. Ανοίγεται δεξιά τώρα ο Σεμπά. Ο Ελιουνούση συνεχίζει, βρίσκει τον Ιντέγε. Έχει χώρο για το δεξί, κόβει την μπάλα για το Φορτούνι, του ξανακόβει προς τον άξονα. Η κόντρα πάνω στον Κόντορ, προβολή 2-0. Ιντέγε στο 9. Από τη μία εστία στην άλλη και ο πρώτος σκόρερ της φετινής Super League φτάνει τα 13 γκολ. Και ο Ολυμπιακός πολύ γρήγορα, μόλις το 1 λεπτό, φτάνει στο 2-0. Φορτούνης. Άλλο ένα σουτ, out. Σεμπά. Ιντέγε, ωραίο τρίγωνο με το Φορτούνι. Ο οποίος βρίσκει τον Ελιουνούση, σταματάει ο Ξενοδόχοφ. Κόρνερ ο Γκόλιας. Σεμπά. Πάσα για τον Ιντέγε, μέσα στην περιοχή, άλλη μια ευκαιρία, τον σταματά ο Ξενοδόχοφ. Ρωμαό. Φορτούνης αλλάζει με τον Ελιουνούση. Ξανά για τον Ελιουνούση. Άλλη μια ευκαιρία. Γύρισμα χαμηλά. Ο Σεμπά δεν μπορεί να κάνει το 3-0. Βαρέλα εκτελεί πάνω από την εστία του Καπίνο. Σεμπά. Απέναντι ο Ντελαμπέγια τον έχει δει και αυτόν σημαδεύει, αλλά η μπάλα φτάνει στον Ρέντζα. Πήρε την κόντρα Ελιουνούση. Κόβει για το Φορτούνι. Η ευκαιρία, γύρισμα, τον σταματάει ο Ξενοδόχοφ. Δεν έκανε πάσα στον Ιντέγε. 44ο λεπτό στο μάτς. Φορτούνης εκτελεί δίπλα από την εστία του Ξενοδόχοφ. Ελιουνούση ξανά αριστερά. Φορτούνης κάνει κίνηση φορ. Πάσα για αυτόν, περνάει για το Σεμπά. Κοντρόλ και το σούτ τον σταματάει. Μπλοκάρει μάλιστα ο Ξενοδόχοφ με τη συμπλήρωση 45 λεπτών. Ελιουνούση και ανεβαίνει και ο Παρέδες. Για αυτόν η μεταβίβαση. Ο Κόντορ τρέχει να καλύψει και πρόλαβε λανθασμένα. Απομακρύνει όμως ο Παρέδες, τρώνει. Σουτ του Ελιουνούση, διώχνει ο Ξενοδόχοφ. Στο 54, κόρνερ. Φορτούνης. Απέναντι έχει τον Παρέδες να του ζητάει μπάλα και του περνάει λίγο πιο δυνατά. Αλλά ο Παρέδες φτάνει στην μπάλα. Παρέδες γυρίζει τη σέντρα. Ντελαμπέ για την κεφαλιά. Αν δεν είχε τελική προσπάθεια και αυτός, έχει πλέον και αυτός. Ιντέγε. Φορτούνης. Πάσα για τον Ελιουνούση. Άλλη μια ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Πάλι ο Ξενοδόχοφ θα κρατήσει το 2-0. Ρέτσος. Ανδρούτσος, Ελιουνούση. Το γύρισμα χαμηλά. Δεν φτάνει στον Καρδόσο. Άλλη μια ευκαιρία. Η κόντρα κόρνερ. Την προσπάθεια του Ανδρούτσου. Στο 82. Κόντορ παίζει την μπάλα απέναντι για τον Γκουλουζάντε. Λάθος του Ντελαμπέγια. Ο Ρέγες προσπαθεί. Τον σταματάει ο Καπίνο. Ο Γκουλουζάντε διορθώνει ο Βιάννα. Η μπάλα χάθηκε και εμφανίζεται να καταλήγει πλάγιο από τον Βιάννα. Από το πουθενά ένα λάθος. Σεμπά. Φάρκας
Ο Καρδόσο, ο Ελιουνούση έχει άλλη μια ευκαιρία, γυρίζει, περνάει μπάλα από όλους, έχει βρει στον Κόντορ, είναι κόρνερ. Ανσαριφάρντ. Διαγώνια κίνηση, ο Καρδόσο τραβάει παίχτη, Ανσαριφάρντ παίζει με το Σεμπά, σηκώνει για τον Καρδόσο, ωραία φάση, κεφαλιά του Καρδόσο, out λέει ο κύριος Γκράνας. Κάποιες φωνές του Καρδόσο για την μονομαχία με τον Κόλια. Για τράβηγμα φώναξε ο Καρδόσο.